Λοιπόν, και για να δώσουμε απαντήσεις στο ερώτημα ποιος τελικά είναι ο βασιλιάς του Drive-By, έχουμε τον μέχρι τώρα αδιαμφισβήτητο νικητή της κατηγορίας σε όλους τους προηγούμενους αγώνες στην Experience Ήσυχος, εκτός των αγώνων που δεν εμφανίστηκε και εμφανίστηκε ο Άπραγος. Για πρώτη φορά λοιπόν εδώ σήμερα βλέπετε και τα δύο αμάξια στις ίδιες συνθήκες ακριβώς, για να σας δώσουμε την απάντηση ποιος παίζει δυνατότερα έξω από το αυτοκίνητο. Την Experience Ήσυχος, το λευκό πεζό ή το Ibiza, το Movibiza, το Tingo Touris. Αυτή είναι η πρώτη προσπάθεια και για τον Ήσυχο. Θα έχουν από άλλη μια προσπάθεια να χρειαστεί. Έτοιμοι. Όχι. Κράτα το ρε μαλάκι το να φτάσω. Αντώνη πίσω. Και χωρίς να προλάβει να παίξει, έκλεισαν για μια ακόμα φορά οι νηστητές, αλλά πρόλαβε σε αυτό το λίγο να γράψει 143 και 4. Το προκρότημά σας είναι Experience Ήσυχος. Ο βασιλιάς αποδεικνύεται πολύ σκληρός για να πεθάνει. Και μία ακόμα προσπάθεια και τελευταία για το